Οκ, λοιπόν, γεια σας παιδιά. Ultra Game GR εδώ. Και σήμερα έχω να κάνω μια ανακοίνωση η οποία θα είναι πάρα πολύ ευχάριστη για μένα και τον ξάδελφό μου. Ανοίγουμε καινούριο, ανανεωμένο και καταπληκτικό κανάλι μαζί με τον George P30. Γι' αυτό θα κλείσει το δικό μου κανάλι καθώς και του George P30 για να μπορούμε να ασχολιόμαστε μόνο με το κανάλι μας. Λοιπόν, δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα γενικά, θα ανεβάζουμε σχεδόν καθημερινά βίντεο. Δεν ξέρουμε αν θα υπάρξει πρόγραμμα, αν δούμε ότι υπάρχει μεγάλη υποστήριξη, ίσως βγάλουμε, ίσως όχι, θα δούμε, είναι πολύ νωρίς ακόμα. Γι' αυτό όλοι πήγαινε στο κανάλι μας, κάντε ένα subscribe και φυσικά μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε στο κανάλι των Ultra Gamers GR, γεια σας! Λογικά θα έχω και το link στο description.